Πόσοι άνθρωποι σε δύσκολες στιγμές λένε αυτή τη φράση. Οι περισσότεροι όμως δεν γνωρίζουν ότι είναι αμαρτία και ότι αποτελεί έλλειψη υπομονής και ελπίδας στη βοήθεια του Θεού. Το ακόλουθο όμως περιστατικό το βεβαιώνει ξεκάθαρα. Το διηγήθηκε με πολλή ταπείνωση και συναίσθηση ένας σεβαστός ιερέας, ο οποίος έχει πνευματικά παιδιά και στην επαρχία και στην Αθήνα. Είπε: «Εγώ αφού το έγινα ιερέας, με κυνήγησε η συκοφαντία, το σύγχρονο μαρτύριο. Πότε με τον ένα τρόπο, πότε με τον άλλον, με πίκραιναν και με καταράκωναν πολύ, με ψευδείς κατηγορίες. Αυτό γινόταν επανελειμμένα. Τόσο πόνεσα και τόσο κουράστηκα που λύγησα και αρκετές φορές είπα «Θεέ μου πάρε με» και τελικά με πήρε». Όσοι τον άκουγαν έμειναν κατάπληκτοι, σκεπτόμενοι πόση ανοχή έχουν όσοι κατηγορούν, ιδίως τους ιερωμένους. Πόση αμαρτία συσσωρεύουν στην ψυχή τους, ιδίως όταν σπρώχνουν σε απελπισία τις ψυχές που κατηγορούν. Λες και τους εξουσιοδότησε ο Θεός να κρίνει τον κόσμο. Ο σεμνός κληρικός συνέχισε την αφήγησή του λέγοντας: «Έπαθα ανακοπή καρδιάς. Μου συνέβη στην Αθήνα. Εκείνη τη στιγμή βρισκόμουν εν μέσω γνωρίμων και πνευματικών τέκνων μου. Αμέσως με μετέφεραν στο νοσοκομείο. Εκεί οι γιατροί προσπάθησαν πολύ να ξεκινήσουν την καρδιά, αλλά δεν έγινε τίποτα. Στο τέλος είπαν: «Δεν γίνεται τίποτα με τον παππούλη. Πάρτε τον στο νεκροτομείο». Εγώ τώρα και τι δεν έζησα τις 6 αυτές ώρες που ήμουν νεκρός. Καταρχάς, ένιωθα τον άγγελό μου να με συντροφεύει και να με περιβάλλει προστατευτικά σε μια πορεία που στην αρχή ήταν κάπως δύσκολη. Αλλά αμέσως μετά, ανωδική, προς ένα θεσπέσιο γλυκύτατο φως. Κατά τη διαδρομή, πολλά κακά πνεύματα φώναζαν επιθετικά και με κατηγορούσαν. Μία από τις κατηγορίες ήταν η εξής: «Πού τον πας αυτόν, ήταν φιλοχρήματος». Ενώ είχε υποσχεθεί ακτιμοσύνη, είχε χρήματα δικά του. Ο Άγιος Άγγελος όμως τους απέκρουε και έλεγε: «Αυτό δεν είναι αλήθεια. Τα χρήματα που είχε ήταν του μοναστηριού και τα διαχειριζόταν». Τελικά φτάσαμε σε ένα μέρος που φαινόταν να είναι σύνορο 2 περιοχών. Εκεί άκουσα τον εξής διάλογο που έκανε ο άγγελός μου με την υπεραγία Θεοτόκο. Άκουσα μάλιστα και την γλυκύτατη αλλά κάπως αυστηρή φωνή της. Ο άγγελός μου έλεγε: «Υπεραγία Θεοτόκε, να οδηγήσω τον παππούλη στη βασιλεία του Υιού σου». «Όχι, γιατί έχει κάνει μια σοβαρή αμαρτία». «Τι αμαρτία, δέσποινά μου?» Ο παππούλης ήταν καλός. Άρχισε να με υπερασπίζεται ο άγγελος, ενώ ένιωθα τα δάκρυά του να πέφτουν ζεστά πάνω στο τράχυλό μου. «Έκτισε μοναστήρι», είπε, «βοήθησε ψυχές να σωθούν». «Αυτό είναι αλήθεια», απάντησε η Θεοτόκος, αλλά δεν έκανε υπομονή στον αγώνα που είχε και έλεγε στον Υιό μου: «Πάρε με και πάρε με». Λοιπόν, πήγαινε τον πίσω, να τελειώσει με υπομονή τον αγώνα του και μετά θα εισέλθει στη βασιλεία του Υιού μου. Καθώς γυρίζαμε με τον Άγιο Άγγελο, είδα τον παράδεισο και την κόλαση. Αυτά που γράφουν τα βιβλία του Θεού είναι αλήθεια. Τα είδα με τα μάτια μου. Όταν φτάσαμε στο νοσοκομείο, με αποστροφή, μπήκα στο νεκρό παγωμένο σώμα μου. Έκανα 8 ώρες για να κινήσω τις πρώτες κλειδώσεις των δακτύλων των χεριών μου. Από το παίξιμο των βλεφάρων μου, αντιλήφθηκε την νεκρανάστασή μου πρώτη αδελφή μου και αναστατώθηκε όλο το νοσοκομείο. Σιγά σιγά συνήλθα και από τότε προσέχω και κάνω υπομονή αδιαμαρτύρητα σε ό,τι επιτρέπει η αγάπη του Θεού. Πρέπει να κερδίσουμε τον παράδεισο, αδελφοί μου. Πρέπει με την υπομονή μας να κερδίσουμε την ψυχή μας. Αυτά είπε ο παππούλης και με τα τελευταία αυτά λόγια η φωνή του κόπηκε από τη συγκίνηση.